τότε αμερικανική κυβέρνηση. Ο Ελληνοαμερικανός Βρακωτός Λάσκαρης άφησε τη δική του ανεξίτηλη σφραγίδα στη σύγχρονη ελληνική και παγκόσμια ιστορία. Λόγω της δημιουργητής εκρήθμου καταστάσεως από το Μεσολυκτή ο στρατός ανέλαβε την διακυβέρνηση της χώρας. Ο Ελληνοαμερικανός Γκάστ Αβρακωτός Λασκάρης άφησε τη δική του ανεξίτηλη σφραγίδα στην σύγχρονη ελληνική και παγκόσμια ιστορία. Γιος φτωχών Ελλήνων μεταναστών από την Αλικούιδα της Πασαντίνα, ο Αβρακωτός ήταν διαποτισμένος με τις αμερικανικές αρχές και ιδέες της εποχής του Τρούμαν. Σφόδρα αντικομμουνιστής, ιδιαίτερα ικανός και αποτελεσματικός, μέσα από την διαδρομή του στη CIA θα κριθεί από άλλους ως ένας άνθρωπος που προσέφερε πολλά στις ΗΠΑ και από άλλους ως τέρας. Ο Γκάστ Αβρακωτός Λάσκαρης υπηρέτησε στην Αμερικανική Πρεσβεία στην Αθήνα επικεφαλής κλιμακίου 142 πρακτόρων της CIA από το 1963 έως το 1978. Από πολλούς θεωρείται ο πλέον προνομιακός συνομιλητής του ίδιου του Χένρι Κίσινγκερ για το ελληνικό ζήτημα και για οτιδήποτε αφορούσε την 7χρονη δικτατορία. Σύμφωνα με την εφημερίδα, ο Washington Post ήταν ο κορυφαίος σύνδεσμος των πραξικοπηματιών με την ηγεσία του State Department. Σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς, ο Χένρι Κίσινγκερ και η υπόλοιπη αμερικανική κυβέρνηση μόνο αυτόν άκουγαν. Κάθε φορά που ακούγονταν φήμες για νέο πραξικόπημα στην Ελλάδα, όλοι φώναζαν «Βρείτε τον Αβρακωτός». Ο ρόλος του Γκάστ Αβρακωτός έγινε γνωστός μετά την αποκάλυψη του ονόματός του από τον πρώην πράκτορα της CIA, Philip Agee, ο οποίος κατηγορήθηκε έκτοτε από τον πατέρα του σημερινού πρόεδρου των ΗΠΑ, George Bush, ως προώτης των ΗΠΑ για τη δημοσιοποίηση το όνομα του σταθμάρχη της CIA στην Αθήνα, Richard Wells, καθώς και του Αβρακωτός. Ο Agee από την Κούβα που είχε καταφύγει τα τελευταία χρόνια μίλησε αποκλειστικά στην την περίοδο των εξελίξεων των μελών της 17 Νοέμβρη. In 1975, just the year after the fall of the military dictatorship, everyone knows or knew then that feelings about the United States were running very strongly because of the U.S. role in the overthrow of the civilian government, the prevention of the elections in 1967, and then the 7 years of the military dictatorship. Ο Αβρακωτός, γνωστός στους κόλπους της CIA με τα ψευδόνυμα Dr. Dirty και Dr. Death, μετά την δολοφονία του Wells από τα 17 Νοέμβρη αναζήτησε τους δράστες μέχρι την μετάθεσή του στη Βιρτζίνια το 1978. Το 1981 ανατέθηκε στον Αμερικανό πράκτορα η μεγαλύτερη και πλέον μυστική επιχείρηση μέχρι τότε, τη CIA. Ανέλαβε να τροφοδοτήσει με όπλα και χρήματα τους Μουτζαχεντίν, οι οποίοι πολεμούσαν τους Σοβιετικούς στο Αφγανιστάν. Τα φωτογραφικά ντοκουμέντα που παρουσιάζει η ΝΕΤ, προερχόμενα από το ίδιο το χέρι του Γκάστ Αβρακωτός, δείχνουν εικόνες από τη δράση του ακόμα και τον χορό της κοιλιάς σε δωμάτιο ξενοδοχείου που εμπνεύστηκε για να πείσει τον Αιγύπτιο Υπουργό Άμυνας να δώσει πυράβλους κατιούσα στους Μουτζαχεντίν. Ο ρόλος του στο πλευρό του γερουσιαστή Τσάρλι Βίλσον, που ήταν ο πολιτικός εμπνευστής της επιχείρησης, αποκαλύφθηκε το 2003 όταν κυκλοφόρησε το best seller Charlie Wilson's War από τον παραγωγό του 60 Minutes. Αμερικανικά δημοσιεύματα επισημαίνουν πως ο Αβρακωτός ήταν ο εκπαιδευτής ακόμα και του Οσάμα Μπιν Λάντεν στα βουνά του Αφγανιστάν και ο προμηθευτής του με αντιεροπορικούς πυράβλους Stinger, οι οποίοι χρησιμοποιούνται πλέον από την Αλ-Κάιντα εναντίον των Ηνωμένων Πολιτείων. Η ιστορία του Αβρακωτού και του Wilson γυρίστηκε ταινία στο Hollywood και θα κυκλοφορήσει τον Δεκέμβριο στις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι εικόνες είναι από τα γυρίσματα της ταινίας. Πρωταγωνιστούν ο Tom Hanks, η Julia Roberts και ο Philip Seymour Hoffman στο ρόλο του Αβρακωτός, όμως η ταινία ελάχιστο φως αναμένεται να ρίξει στην εναλλάδη δραστηριότητα του Αβρακωτός. Οι ενέργειες του την περίοδο της επταετίας ως επικεφαλής της CIA στην Αθήνα παραμένουν αφόρτιστες, αλλά θεωρούνται κρίσιμης σημασίας. Η ΝΕΤ επικοινώνησε με το ιδιαίτερο γραφείο του πρώην Υπουργού Εξωτερικών των ΗΠΑ, Χένρι Κίσινγκερ, στη Νέα Υόρκη, ο ίδιος όμως μέχρι τώρα δεν προέβησε κάποιον σχολιασμό για τον Αβρακωτός και τον ρόλο του στην Ελλάδα. Ο Γκάστ Αβρακωτός πέθανε τον Δεκέμβριο του 2005. Διακρατική συμφωνία μεταξύ Ελλάδας, Τουρκίας και Ιταλίας αναμένεται να υπογραφεί το προσεχές διάστημα για την επέκταση του φυσικού αερίου μέσω του ελληνοτουρκικού αγωγού προς την Ιταλία. Στη συνάντηση